You watch me bleed till I can't breathe. Falling onto my knees. And now that I'm without you. Καλησπέρα σε όλους σας, Buckets εδώ και σήμερα παίζουμε λίγο Minecraft Survival Games στο Bad Lion μαζί με τον Jimmy Pixels White, αλλά είναι μονοκόλ. Ναι, είμαι μονοκόλ. Γιατί βάζει Jimmy. Το κανάλι του Jimmy κάτω στο description, πάτα το σκάρτε τώρα, όχι τώρα. Εντάξει, ρέμισε. Έχει λίγο range από το προηγούμενο μάτι, δηλαδή έχουμε παίξει 100. 200. Να δείτε πόσο έβριζε, καλά. Θα το κόψω σε κλιπάκι να το βάλω στην αρχή του βίντεο. Γελάσουμε, ή δεν θες? Θέλω, βάλ' το ρε. Γελάσουμε, φίλε. Καλά, άμα δείτε τι έλεγε. Καλά, κρασιά. Πείτε τους όμως ρε φίλε τι έγινε και έβριζα τόσο Ναι πολύ. ρε φίλε, ήταν full iron και το άλλος ο Λεδεράς, ξέρω εγώ, και έρχεσαι και του πήσε μαγκίτσα. Ναι, με το Stonser και εγώ δεν είχα σπαθεί και έτρεχα απλώς με το road πάνω κάτω και τον έκανα. Ναι, έχω κάποια topic να συζητήσω. Πρώτον, ευχαριστώ για το support στο προηγούμενο βίντεο. Κυριολεκτικά ευχαριστώ. Μπήκα στον SMP του Jimmy. Θα κάνουμε και θα ανέβει και βίντεο για αιτήσεις να μου γράψετε κάτω στα σχόλια. Το επόμενο βίντεο θα είναι. Πώς ονομάζεται το SMP? SMP. Πώς ονομάζεται? Κάτσε να σου πω τώρα. Δεν έχω βγάλει νέμα ακόμα και κατάλαβα. Πώς το κατάλαβες? Μην μιλάς για λίγο, μην μιλάς, stop. Γιατί? Κάνω ρεκ ρε. Καλά. Okay. Ναι, ευχαριστώ για το support. Ναι, αυτό. Έχω βγάλει όνομα, αλλά δεν το θυμάμαι απ' έξω. Έλα να σου το πω. Έκανε mute. Okay, back. Triple team. Okay, back. Background noise, κατάλαβες. Ναι. Γονείς. Φιλέ. Μόνο deathmatch θα πάω και έχει ανεβεί το βίντεο, αλήθεια έτσι απλά. Ναι. Σου έστειλα την IP του σερβερ, πρόσεχε μην την καταλάβεις, την δείξει το βίντεο. Δεν έχω Βασικά, οκ, και να τη δείξεις πριν είναι whitelist φυσικά. Με έχεις βάλει. Όχι, δεν σε έχω βάλει, πάνω σε βάλω. Ακριβώς θέλω το όνομά σου όμως ρε φίλε, ακριβώς το όνομά σου. Buckets με Q. Με μικρά. Θα σου στείλω μόλις τελειώσει το SG. Ναι, με μικρά ή με κεφαλαία κάποια. Με μικρά όλα. Α, εντάξει, έλα, θα το γράψω. Είμαστε 7 players, θέλω να βγει το record. Και έχω Iron Soul. Τι πατάω τώρα? Α, ναι. Σε παρακαλώ, record βγες. Να σε ανεβάσω λίγο να τελειώνουμε. Whitelist add. Μετά όλοι. Εντάξει. Δεν έχω Iron πράγματα, αλλά δεν πειράζει. Τουλάχιστον έχω και κάποια που να είναι λίγο. Νομίζω σε έβαλα το buckets. Το έγραψα ακριβώς έτσι όπως το έχεις στο Skype. Ναι, έτσι είναι ακριβώς. Αλλά με μικρά. Ναι. Κάνεις direct τώρα? Ναι. Οκ, εντάξει, θέλω να σου πω κάτι γι' αυτό. Δεν γίνεται τώρα, είναι μυστικούλη. Okay. Είμαστε ex-players, okay. Μπορούμε να τον νικήσουμε, παιδιά. Μακάρι. Και ένα φλαίρον. Θα ψοφήσω. Μην με έχεις δει φλαίρον. Μη είδε. Φουλάρον τι είπε, ξεκόλλα λίγο. Πώς την είδες, καλά? Καλά την είδες, έπρεπε να φύγω τώρα. Καθυστερημένο φουλάρον. Ευχαριστώ πολύ τον τον Buckets που με έδωσε ένα πολύ φοβερό skin. Οκ, τίποτα μάλλον, δεν πειράζει. Μου το είχα φτιάξει εγώ, μου δίνει τζάμπα όρος αυτός. Όλοι ευχαριστώ ρε μάνα. Αυτός εδώ, Απλώς, συγγνώμη κιόλας που δεν κάνουμε μαζί βίντεο, απλώς έχουμε εκνευριστεί λίγο με τον MC Gamer. Σκότωσε φουλάρον, άντε γεια φίλε, θα το δεις στο βίντεο. Να δεις την κόμπο του πήρα. Ωραία. Ό,τι ανεβαίνει το βίντεο, παιδιά. Ό,τι αν γίνει θα το ανεβάσει.
Πάμε DM. Εγώ τι βίντεο θα ανεβάσω. Δεν θα ανεβάσω βίντεο εγώ τελικά. Πάνω εδώ αν έχει κάνει κανένας άλλος αίτηση. Τι? Πάνω εδώ αν έχει κάνει κανένας άλλος αίτηση στο βίντεο. Α, ναι. Okay. Το κανάλι του Jim θα είναι κάτω στο description, οπότε αν κάνετε αιτήσεις. Για τον SMB μόνο αυτό λέω. Θα βάλει εννοεί να κάνετε αιτήσεις. Νουμπάκο. Πάνω σκότωσε τον Νουμπάκο. Εννοεί να κάνετε αιτήσεις για το δικό του κανάλι. Δηλαδή όσοι είναι να έρθετε σε μένα αλλά μπορείτε να κάνετε αίτηση. Όπα, νομίζω ότι κάποιος έκανε αίτηση. Όχι, πέθανε. GG. Okay. Οπότε είναι λίγο για αυτό το βίντεο που σας άρεσε. Αν μας κάνετε ένα like, ένα subscribe και τα λέμε την φορά. Οπότε, καλά όρτε. Γεια σας.